Και γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε το καλοκαιρινό update του Buddy AI. Λοιπόν, σας είπα ότι θα ενημερωθείτε, άρα θα ενημερωθείτε από τώρα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε και ας παίξουμε Όπα, ξέχασα. Όπα, μισό λεπτό και ξέχασα να ανοίξω δεδομένα. Ξέχασα. Λοιπόν, όπως ξέρετε, έχει καλοκαιρινό update και θα είναι πολύ ωραίο. Το έχω παίξει ήδη, συγγνώμη παιδιά, το έχω παίξει ήδη, αλλά ήταν τόσο τέλειο που δεν σταμάτησα να παίζω. Και επίσης έχει καινούργιες κάρτες με καινούργιες λέξεις. Και τέλος πάντων, αυτό. Τώρα ας περιμένουμε να φορτίσει. Ας περιμένουμε να φορτίσει που κάνει 1 ώρα και μισή, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει, κάνει και 100 ώρες. Τέλος πάντων, όμως θα δούμε. Ναι, έτσι το ντύσα γιατί το είχαμε μακριμάνικα. Και λέω, ας το ντύσω έτσι, μπας που είναι καλοκαίρι, αλλά και πάρει μακριμάνικο είναι. Νομίζω πως είναι κοντομάνικο. Φαίνεται λίγο σαν... Τέλος πάντων. Τι έλεγα. Όπα, κόλλησε. Φόρτισε. Αλληλούια. Λοιπόν, τέλος πάντων, cringe. Τέλος πάντων, φορτίζει αυτό το Pidgeotto. Ναι. Αυτό το loading animation που σας έλεγα, δεν με νοιάζει. Έτσι θέλει να σκάνει το YouTube. Ναι, όπως καταλάβατε είναι νύχτα. Και τα τζιτζίκια έξω κάνουν πάρτι, βεβαίως. Μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα θα δούμε το καλοκαιρινό update. Για να το βρούμε θα πρέπει να είμαστε κάπου, δεν θυμάμαι κάπου εκεί που... Νομίζω είμαι ήδη. Όχι, στα animals είμαι, καλά. Δεν πρέπει να είμαστε εδώ που γράφει shape and colors. Είναι το πρώτο. Τα ξεκλούσα όλα. Τώρα θα σας δείξω τι λέξεις υπάρχουν. Λέω, κοιτάξτε. Okay. Look what we've got here. Το ξέρω, πρέπει να το πληρώσεις. Θα σας δείξω τι λέξεις υπάρχουν. Να. I want to learn to paint, but I can't Ναι, see παιδιά, colors with αυτό my είναι special το vision. καλοκαιρινό Please help me background. to see colors. Είναι αυτό το καλοκαιρινό background. Αυτός μιλούσε. Τώρα τον διακόψα λίγο στην αρχή, αλλά δεν πειράζει. Αυτό είναι το background. Θα είναι πολύ μικρό το βίντεο. Tap on the 1, 2, 3, 4. Ναι, είναι 4. Holy Θα σας pixels! δείξω το These are καινούριο our new χρώμα. Cosmo cards. Silver, Αυτό Silver. είναι παλιό χρώμα. gold, Αυτό είναι Gold. παλιό χρώμα. violet, violet, bronze. Αυτό το καινούριο Bronze. χρώμα, παιδιά, αλήθεια, αυτό το καινούριο χρώμα. Wonderful! Να, We activated the αυτό εδώ cards. πέρα είναι το καινούριο χρώμα. Ναι, τα αστέρια δεν τα χρειάζομαι, μπας και τα πήρα είδα, τέλος πάντων. You're doing great. Keep it up. Το ξέρω, δεν... Εγώ δεν θα πω τώρα, θα κάνω ένα memory, θα παίξω ένα memory, αυτά θέλω να σας δείξω. Help me and Sparky find matching Τόσο λίγο cards. που το έκανα σαν shorting, απλά ήθελα να σας δείξω τα καινούργια χρώματα. Silver, gold, Τώρα, για να μην τελειώσω τόσο γρήγορα το βίντεο, παίξουμε και λίγο. bronze, violet, silver, gold, Άντε, γιατί δεν βρίσκω κανένα. silver, silver, Δεν βρίσκω κανένα, τόσο άθλια είναι στο game. super, gold, violet, Γιατί δεν μπορώ να βρω gold, πράγματα. gold, gold. Good job. Ευχαριστώ. Violet, violet, Σταμάτα να χορέψει επιτέλους. violet. Well done. Ωραία, έκανες και dubbing. Bronze, bronze, bronze. Έτσι προφέρετε το right. χρώμα. Sending good Cosmo vibes your way. You rock. Παιδιά, 10 η ώρα και κάνω παρτί τα τζιτζίκια. 10 η ώρα το βράδυ. Το βράδυ, ναι, καλά ακούσατε. Αχ, Παναγίτσα μου. You're crushing it. Don't stop now. Σταμάτησα. Τι θα κάνεις. Τι θα μου κάνεις, αμορμήξεις, συγγνώμη. Τέλος πάντων. ASMR. Ναι. Να ξέρετε, εγώ κάνω συνέχεια. Ας τον ταΐσαι, γιατί λέει ξυνάει. I pick a green apple.
Ας φάει μήλο τώρα, ένα μήλο την ημέρα, το γιατρό το κάνει πέρα. Έλα, φάει το μήλο σου. Green apples are so good. Thanks a lot. Πώς έχουμε ευχαριστώ. All full. Let's go Συνέχεια explore. λέει ότι πεινάει, αλλά δεν πεινάει και χαμήλωτε την πλάτη. Τέλος πάντων, δεν μιλάω σε εσάς. Αχ, Παναγιώτα μου, θα κοιμηθεί ακόμα, δεν... Let's go to sleep. Σχολιασμός νούμερο 1. Γιατί με κοιμάσαι έτσι ανάποδα? Και γιατί ροχαίζεις? Ακούω πιο πολύ τα τζιτζίκια παρά εσένα, Παναγιά μου, τι είναι όλα αυτά τα ζωήφια? Παιδιά, στο παράθυρο μου έχει 100 ζωήφια. Τι είναι όλα αυτά, φύγετε από εδώ. Παιδιά, έχω 100 ζωήφια στο παράθυρο μου, τι φάση? Τέλος πάντων, ας πάρω αυτό το πράγμα, το αγοράζω τα λεφτά μου, ναι. B. Παιδιά, αυτό είναι από το παλιό. R. Αυτό είναι από το παλιό, το χρώμα. O. Δεν τι κάνει αυτό το έντομο να μην... N. Ναι, αυτή είναι η λέξη. Μπρον. Τέλος πάντων, W. B. R. R. O. W. N. Brown. Δεν μου μοιάζει για μπράουν εμένα, αλλά τέλος πάντων υγεία. Καλά ξυπνητούρια. All rested. Let's go explore. Εντάξει, αυτό ήταν το καινούριο update, δεν είναι και τόσο. Εντάξει, αυτό ήταν το καινούριο update. Τι περιμένετε ακόμη πιο περισσότερα? Το βρεφείο το έχω κάνει ήδη. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το update. Ελπίζω να σας άρεσε. Εντάξει, πολύ λίγο το έκανα. Τώρα μια χαρά, εντάξει. Δεν το λες και λίγο τώρα. Τέλος πάντων, αντίο. Και καληνύχτα. I guess. Αν το βλέπετε βράδυ, καλή νύχτα. Αν το βλέπετε την ημέρα, καλή συνέχεια.